αυτό το τονίσατε κι εσείς, και δεν είναι παρακλάδι του ΣΥΡΙΖΑ, κύριε Ηλιόπουλε. Ναι, το έχουμε τονίσει επανειλημμένως ότι η παράταξη έχει δικό της κανονισμό λειτουργίας. Από τις αρχές του Φεβρουαρίου του 2003 ξανασυστήθηκε η προϋπάρχουσα παράταξη που είχε ιδρυθεί το 2010. Κατεβάσαμε την διακήρυξη περίπου στα μέσα Απριλίου και περίπου το Σεπτέμβριο ψηφίσαμε και τον κανονισμό λειτουργίας μας. Πρόκειται για μια παράταξη η οποία όντως δουλεύει αυτόνομα και εδώ πρέπει να ξεχωρίσουμε το αυτόνομο από το ανεξάρτητα. Δηλαδή, εμείς λέμε και έχουμε πει από την πρώτη στιγμή ότι έχουμε την στήριξη ενός κόμματος, εν προκειμένου του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά δεν καπελώνει καμία ενέργεια την οποία κάνουμε, δεν έχει καμία σχέση με την όλη λειτουργία της παράταξής μας. Και θέλουμε μέσα στην παράταξή μας να υπάρχουν άτομα από διάφορες πολιτικές παρατάξεις, από διάφορες κομματικές παρατάξεις, αλλά πάντοτε μέσα στο πλαίσιο το οποίο έχουμε βάλει, μέσα από το πλαίσιο το οποίο έχουμε βάλει μέσω της διακήρυξης και του κανονισμού λειτουργίας. Πρέπει να τονίσουμε φυσικά ότι αυτή την περίοδο γίνεται μια πολύ μεγάλη κουβέντα για το αν η τοπική αυτοδιοίκηση πρέπει να είναι ακομμάτιστη, αν τα κόμματα πρέπει να βγουν από το παιχνίδι και να αφήσουν την αυτοδιοίκηση να μιλάει για τα δίκτυα ίδρυυσης, αποχέτευσης, για βιολογικούς καθαρισμούς ή για δρόμους. Αλλά αυτός είναι ο ρόλος της αυτοδιοίκησης και από εκεί και πέρα τα κόμματα καλό είναι να μην παρεμβαίνουν. Εσείς και εχθές, από όσο είδα το κείμενο της ομιλίας σας, είστε ξεκάθαρος ότι δεν θεωρείτε ότι αυτός είναι μόνο ο ρόλος της αυτοδιοίκησης, ότι έχει και πολιτικό στίγμα, δηλαδή, για να το πούμε πιο απλά. Στις δύσκολες μέρες που ζούμε, εμείς θεωρούμε ότι η αυτοδιοίκηση θα δώσει το ένασμα ώστε να γίνει η όλη ανατροπή του πολιτικού σκηνικού που ζούμε. Και εννοούμε πολιτικό σκηνικό τις δύσκολες μέρες τις οποίες βιώνει ο κόσμος. Επειδή η τοπική αυτοδιοίκηση για μας δεν πρέπει να είναι μια εξουσιαστική δομή, επειδή βρίσκεται πολύ κοντά στον πολίτη, επειδή καταλαβαίνει και νιώθει τα προβλήματα του πολίτη άμεσα. Οι δημοτικοί σύμβουλοι είναι μέλη αυτής της κοινωνίας, ζουν καθημερινά με τους συμπολίτες. Από εδώ πιστεύω ότι πρέπει να ξεκινήσει η όλη ανατροπή αυτή εδώ. Δεν πρέπει για μας να λέμε ότι δεν πρέπει να υπάρχουν τα κόμματα μέσα στην αυτοδιοίκηση. Τα κόμματα είναι κάποιοι οργανισμοί οι οποίοι είναι από ανθρώπους της κοινωνίας. Το θέμα είναι τα κόμματα να μην καπελώνουν τις όλες διαδικασίες των παρατάξεων που υπάρχουν μέσα στην αυτοδιοίκηση. Εσείς πάντως δεν είδατε κάτι τέτοιο από το ΣΥΡΙΖΑ? Όχι, αν βλέπαμε κάτι τέτοιο, γιατί δεν είμαι μόνο εγώ ο οποίος είμαι μέσα στην παράταξη που δεν είμαι μέλος του ΣΥΡΙΖΑ, αν θα δούμε και το ψηφοδέλτιό μας, θα δούμε ότι περισσότεροι δεν είναι μέλη του ΣΥΡΙΖΑ. Τα άτομα που είμαστε εκτός των μελών του ΣΥΡΙΖΑ δεν έχουμε δει κάτι τέτοιο, δεν έχουμε ζήσει κάτι τέτοιο και με την όλη λογική και τη φιλοσοφία που έχουμε δεν θα υπήρχαμε σε αυτή την παράταξη αν ήταν έτσι τα πράγματα. Καταλαβαίνω ότι το βλέπετε και λίγο υποκριτικό αυτό το οποίο γίνεται το τελευταίο διάστημα, αυτό το ανάθεμα σε ένα πολιτικό σύστημα. Να μην ξεχνιόμαστε ότι το 2010 κυριολεκτικά κάποιοι κάναν καντάδες για να πάρουν στήριξη από κόμματα. Όχι μόνο όλοι δηλαδή. Τι συνέβη δηλαδή από το 10 στο 14 και χάθηκε λίγο. Χάθηκε άραγε αξιοπιστία το 14, δηλαδή το 10 ήταν πιο αξιόπιστο το πολιτικό σύστημα. Όχι μόνο το 2010, κύριε Φυλάκτε. Και το 2013 και 2014 ζητήσανε πάλι τη στήριξη των κομμάτων, αλλά δεν τις πήρανε. Ο σημερινός δήμαρχος με κάποιους τρόπους προσπάθησε να πάρει τη στήριξη του κόμματος του ΣΥΡΙΖΑ και δεν την πήρε. Αυτό το γνωρίζουμε. Ζούμε σε μια κοινωνία η οποία είναι μικρή και έχουν ακουστεί αυτά τα πράγματα. Τώρα, αν εκ των υστέρων θέλει να δείξει ότι είναι μια δημοτική αρχή η οποία είναι κομμάτιστη και το ένα και το άλλο, είναι θέμα δικό του. Το θέμα είναι το τι γνωρίζει η κοινωνία. Δεν μπορείς να λες ότι είσαι κομμάτιστος όταν η πλειοψηφία των υποψήφιων δημοτικών συμβούλων τον οποίο έχεις προέρχεται από ένα κόμμα το οποίο ήταν χρόνια στην εξουσία και δυστυχώς μας έφερε σε αυτή την κατάσταση που είμαστε τώρα. Πρέπει να τα ξεκαθαρίσουμε αυτά τα πράγματα. Πρέπει να είμαστε αληθινοί προς τον κόσμο. Πρέπει να το βλέπουμε στα μάτια. Αυτή τη στιγμή αυτό που θα σώσει ένα από τα συστατικά τα οποία θα πρέπει να έχουμε εμείς οι παρατάξεις είναι η αλήθεια προς τον συμπολίτη μας. Μόνο έτσι θα βγούμε από το τέλμα. Μάλιστα. Έχετε προβλήματα στη συγκρότηση του ψηφοδελτίου σας?
Κύριε Ηλιόπουλε, λέγεται δηλαδή ότι δεν είναι και η καλύτερη περίοδος για εκλογές. Ο κόσμος έχει κουραστεί, πολλοί κόσμος δεν έχει και διάθεση να ασχοληθεί. Γενικά υπάρχει η ποσόστοση του ενός φύλου και αυτό επίσης δημιουργεί προβλήματα. Αντιμετωπίσετε τέτοια προβλήματα μέχρι τώρα? Αν λέγαμε ότι δεν αντιμετωπίζουμε προβλήματα εμείς που είμαστε μια καινούργια την πράξη δημοτική παράταξη, θα λέγαμε ψέματα. Βέβαια όμως το νούμερο των 35 ατόμων που δώσαμε προχθές δείχνει ότι υπάρχει και μια δυναμική. Συν της άλλης, εμείς αν και έχουμε αυτά τα προβλήματα, δεν παίρνουμε και όποιος να είναι στο ψηφοδέλτιο. Δηλαδή είναι βασικό για μας το να υπάρχει μια ομοιογένεια, να υπάρχει μια πολιτική στόχευση. Δεν μπορούμε να βάλουμε, γιατί το έχουμε δει στις άλλες παρατάξεις, να υπάρχουν παράτερα σχήματα. Υπάρχουν σχήματα από την αριστερά, υπάρχουν σχήματα τα οποία πηγαίνουν από την αριστερά μέχρι την άκρα δεξιά μέσα σε κάποια κόμματα. Και θα ήθελα να ρωτήσω, σε κάποια δεδομένη στιγμή όταν θα πρέπει να πάρει μια πολιτική απόφαση αυτή η παράταξη, τι θα γίνει? Δηλαδή μόνο για σαν ψηφοσυλλέκτες τους βλέπουν αυτούς που βάζουν μέσα στην παράταξη. Σε εμάς δεν συμβαίνει αυτό. Επίσης θα ήθελα να πω ότι θέλουμε να κάνουμε τους πολίτες αυτό που νιώθουν, την οργή να την κάνουμε εμείς δημιουργία. Δεν θέλουμε να σμπρώξουμε τον κόσμο, θέλουμε να δώσουμε μια ελπίδα. Δεν θέλουμε να σμπρώχνουμε τον κόσμο και αυτή την οργή να ξεσπάσει με λάθος πράξεις. Σπασίματα, ιστορίες κακό. Θέλουμε να γίνει δημιουργικό αυτό το κομμάτι της κοινωνίας. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε, αυτή την εγρήγορση θέλουμε να δώσουμε στον κόσμο. Είπατε και για τον Καλλικράτη, από όσο είδα στην ομιλία σας, και είπατε χαρακτηριστικά ότι ήταν μη δημοκρατικός ο Καλλικράτης ουσιαστικά. Κάτι τέτοιο, αν θυμάμαι το κείμενο. Κατά την άποψή σας, ο Καλλικράτης ήταν κακό για την αυτοδιοίκηση, έτσι όπως εφαρμόστηκε? Εκ των πραγμάτων έχει αποδειχθεί ότι ο Καλλικράτης έχει φέρει την κατάσταση εδώ που έχει φέρει. Βέβαια, συν αυτό και η κρίση η οποία ζούμε σήμερα. Αλλά όποια νομοθεσία, όποιος νόμος απομακρύνει τον πολίτη από τα κέντρα εξουσίας, για μας είναι κάτι το οποίο δεν πρέπει να γίνεται. Και ο Καλλικράτης τον έχει απομακρύνει τον απλό τον κόσμο από τα κέντρα εξουσίας. Η αυτοδιοίκηση... Θεωρεί απόμακρη δηλαδή την αυτοδιοίκηση ο πολίτης τώρα με τον Καλλικράτη, πάει δηλαδή... Γιατί έχουμε και άλλα μέρη στην Ελλάδα. Πάει στον Δήμο Παγκαίου, βλέπει έναν Δήμο από την Ελευθερούπολη μέχρι τα σύνορα του νομού Θεσσαλονίκης και σου λέει. Ας μιλήσουμε και για το δικό μας το Δήμο. Στον ίδιο το δικό μας το Δήμο που έχουμε και εδώ. Ναι, η έκτασή του είναι πολύ μεγάλη. Βλέπουμε ότι έχουμε περιοχές οι οποίες είναι καθαρά παιδινές, περιοχές οι οποίες είναι ορεινές. Δεν υπάρχει το σωστό δέσιμο ανάμεσα στις διάφορες αυτές περιοχές και έτσι απομακρύνεται ο πολίτης ενός μικρού χωριού από την κεντρική εξουσία. Βέβαια, δεν θέλουμε να πάμε στις δομές που υπήρχαν πριν, τις πολύ μικρές κοινότητες όπου υπήρχαν και κάποιες εστίες διαφθοράς κτλ. Μιλάμε για μία άλλη μορφή διοίκησης, στην οποία όμως μπορούμε να καθίσουμε να τη συζητήσουμε. Όχι όμως αυτή τη μορφή. Και θα πρέπει να πούμε εδώ ότι στην Ευρώπη ο μέσος όρος των δήμων είναι περίπου στις 4.500 με 5.000 κατοίκους. Εδώ σε εμάς έχουμε φτάσει 45 με 50.000 κατοίκους μέσο όρο. Εμείς περίπου στη Δράμα είμαστε σε αυτό το μέσο όρο. Δεν είναι δυνατόν να λειτουργήσει αυτό το σύστημα έτσι όπως λειτουργεί. Ο Καλλικράτης λοιπόν, βιαστικό από όσο φάνηκε σαν εγχείρημα, το βάζετε σε ένα στίγμα από όσο κατάλαβα και με το μνημόνιο, το οποίο εντέχνως πήγε να ξεχαστεί ότι η χώρα έχει και μνημονιακές υποχρεώσεις και μία από αυτές τις μνημονιακές υποχρεώσεις είναι φυσικά οι περικοπές στον χώρο της αυτοδιοίκησης και όλα όσα συμβαίνουν από εκεί και πέρα με αυτές τις περικοπές. Πιστεύετε ίσως αυτό που λέγεται ότι τελικά το Καλλικράτη δεν τον κάναμε για να μειώσουμε τους δημάρχους και τους αντιδημάρχους, αλλά γιατί ήταν μια μνημονιακή απλά υποχρέωση της χώρας? Έχει δείξει η ιστορία ότι αυτή η μνημονιακή υποχρέωση είναι για να φύγουν ορισμένα φιλέτα από το δημόσιο τομέα. Κακά τα ψέματα. Η μείωση των πόρων περίπου στο 60% στους Δήμους, ποιο αποτέλεσμα θα φέρει? Να μην δίνονται οι σωστές υπηρεσίες προς τους συμπολίτες μας, οπότε να υπάρξει μια αντίδραση του κόσμου, ότι δεν έχουν αυτές τις σωστές υπηρεσίες. Και θα μπει εντέχνως στο ζήτημα, αφού δεν έχουμε υπηρεσίες, γιατί να μην δεν τις δώσουμε στον ιδιώτη? Εδώ εμείς είμαστε κάθετα αντίθετοι. Ό,τι έχει να κάνει σε σχέση με υπηρεσίες προς τον συνάνθρωπο, αυτές πρέπει να είναι κάτω από το δημόσιο τομέα. Νερό, σκουπίδια,
αυτή τη στιγμή δεν πρέπει να φύγουν από το δημόσιο τομέα. Επειδή αναφερθήκατε και παλιότερα και στο παρελθόν στο θέμα του νερού, να το δούμε πρώτα το νερό και μετά το θέμα των απορριμμάτων. Κινδυνεύει να ιδιωτικοποιηθεί η ίδρυυση, ας πούμε, στη Δράμα, γιατί το τονίζετε και το δίνετε συνεχώς σαν θέση, να το πω έτσι. Από όσο ξέρω, γράφτηκε κάτι για τις ΔΕΙΑΔ που θα κλείσουν κλπ. Δεν σημαίνει αυτό όμως αυτόματα ότι θα πουληθεί το νερό, ας πούμε, μιας περιοχής. Κοιτάξτε, τα βήματα που γίνονται είναι πάντοτε μελετημένα. Ό,τι γίνεται τώρα έχει ένα απότερο σκοπό 5-6 χρόνων και αργότερα. Αυτό που το πείραμα με το βάτραχο που του ρίχνεις λίγο το ζεστό νερό και δεν το καταλαβαίνει, το χλιαρό νερό και δεν το καταλαβαίνει, στο τέλος του βάζεις καυτό νερό και καίγεται. Ενώ αν του ρίξεις το νερό καυτό από την αρχή, θα πηδήξει από το γυάλα και θα φύγει. Αυτό το πράγμα μας κάνουν τώρα. Σιγά σιγά μας περνάνε τα μέτρα, τους νόμους. Εμείς δεν βάζουμε κόκκινες γραμμές και στο τέλος βλέπουμε μία μέρα να έχουν φύγει όλα τα πράγματα από τα χέρια μας. Αυτό πάει να γίνει με το νερό. Και φοβόμαστε πάρα πολύ το ότι όλες αυτές οι αλλαγές των δικτύων που γίνονται πανελλαδικά, ότι έχουν ένα και μόνο σκοπό. Όταν θα γίνει η ιδιωτικοποίηση, να βρουν αυτοί που θα πάρουν το νερό έτοιμα τα δίκτυα. Εξυγχρονισμένα δίκτυα, λέτε. Ναι, σύγχρονα δίκτυα. Ναι, και γι' αυτό ίσως να ακούστηκε και η ΔΕΙΑ της Δράμας, διότι εδώ γίνεται το δίκτυο πλέον καινούριο, έτσι, δεν θα υπάρχει κανένα πρόβλημα, οπότε ο ιδιώτης που θα το πάρει στα χέρια του θα έχει μόνο το κέρδος. Και εδώ θέλω να τονίσουμε ότι αυτές οι δομές, αυτός ο τρόπος λειτουργίας, ώστε να είναι το νερό ιδιωτικό, έχει δοκιμαστεί στην Ευρώπη και έχει αποτύχει. Στο Παρίσι, φερρυπίν, ενώ το νερό είχε δοθεί σε ιδιώτη, αυξήθηκε υπερβολικά η τιμή του νερού, το δίκτυο δεν είχε τη συντήρηση έτσι όπως έπρεπε να έχει και κάποια στιγμή ξαναγύρισε πίσω στον δημόσιο φορέα. Έτσι θα γίνει και εδώ. Θα έρθουν, έχουν φύγει αυτοί οι κρατικοδίαιτοι επιχειρηματίες από τα μέρη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θέλουν να πάρουν, και όπως ξέρετε στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη θέλουν να τους πάρει η γαλλική εταιρεία, θέλουν να πάρουν αυτές τις εταιρείες, να βγάλουν ό,τι χρήματα είναι να βγάλουν από το λαό και μετά να τις παρατήσουν ξανά στο λαό. Φυσικά αναγνωρίζετε ότι έχουν γίνει και ούκο λίγα σε δημοτικές επιχειρήσεις, δεν εννοούμε φυσικά της Δράμας. Γεγονός πάντως είναι ότι δεν ήταν και οι καλύτεροι χώροι, μπορώ να το πω, άσκησης ούτε πολιτικής ούτε διοίκησης. Όλα όσα έχουν γραφτεί κατά καιρούς για πολλές και διάφορες δημοτικές επιχειρήσεις. Εμείς όταν λέμε ότι θέλουμε έναν δημόσιο φορέα να είναι υπό την υποπτία του ενός δημόσιου φορέα, δεν εννοούμε με τις παλιές λογικές που υπήρχαν πριν, όπου οι διάφοροι αυτοί τομείς ήταν τα κομμάτια των δύο μεγάλων κομμάτων που βάζανε μέσα κόσμο ώστε να έχουν μια εκλογική πελατεία. Θέλουμε να δουλέψουμε με διαφορετικό τρόπο, θέλουμε να υπάρχει ο έλεγχος από την κοινωνία, θέλουμε όμως ότι ό,τι κέρδος βγαίνει από αυτές τις εταιρείες που θα είναι κάτω από δημόσιο φορέο να επανεπανδύεται στο δημόσιο τομέα. Δεν μπορεί δηλαδή να συμφέρει σε έναν ιδιώτη να λειτουργήσει αυτές τις υπηρεσίες και να μην μπορέσει να τις λειτουργήσει το δημόσιο. Και τώρα ένα παράδειγμα βλέπουμε αυτές τις μέρες τι γίνεται με τα διόδια. Κάτι ανάλογο γίνεται δηλαδή, έτσι. Θα φτάσουμε σε κάποιο σημείο που δεν θα μπορεί κάποιος ο οποίος δεν έχει χρήματα να μην μπορεί να πιει νερό. Το φαντάζεστε αυτό το πράγμα? Το νερό είναι κάτι που το χρειάζεται ο άνθρωπος για να ζήσει. Δεν πρέπει να φύγει επουδενή κάτω από το δημόσιο. Είναι κοινωνικό αγαθό. Είπατε και για τα απορρίμματα. Πρέπει να τονίσουμε ότι γεγονός είναι πως είναι ένας τομέας για τον οποίο δεν πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα υπερήφανοι. Και έχω την αίσθηση ότι και μετά τα τελευταία γεγονότα, κύριε Ηλιόπουλε, και θα το δούμε στη συνέχεια αυτό, σχετικά με τα ποσοστά που δόθηκαν για τον καρκίνο στην περιοχή μας, χωρίς να θέλουμε να γίνουμε μάντις κακών, απλά αυτά τα νούμερα θα πρέπει λίγο να προβληματίσουν γενικότερα την τοπική κοινωνία για το ότι η διαχείριση γενικότερα του υδροφόρου ορίζοντα, των απορριμμάτων κλπ. Είναι κάτι πολύ ουσιαστικό και σοβαρό. Είναι το ίδιο τα απορρίμματα με την ίδρυυση? Δηλαδή και τα απορρίμματα είναι δημόσιο αγαθό που θα πρέπει το κράτος, ας πούμε, να τα διαχειριστεί? Αυτό λέτε? Ναι, όταν πρέπει αυτή η διαχείριση γιατί να γίνει από ιδιώτη, δεν το καταλαβαίνω. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια δομή όσον αφορά τη διαχείριση των απορριμμάτων και στην πόλη μας, η οποία εμάς μας δημιουργεί κάποιες απορίες.
Υπάρχουν οι μπλε κάδοι όπου αποθέτουμε τα ανακυκλώσιμα υλικά. Πηγαίνουν οι απορριμματοφόρα του Δήμου και ξεφορτώνουν αυτά τα απορρίμματα, τα πηγαίνουν στο εργοστάσιο, στο κέντρο διαλογής ανακυκλώσιμων υλικών και εκεί πέρα τα διαχειρίζεται ένας ιδιώτης. Δηλαδή όλη η δουλειά γίνεται από το δημόσιο, το κέντρο διαλογής ανακυκλώσιμων υλικών έγινε με λεφτά του ελληνικού δημοσίου, εξοπλίστηκε με λεφτά του ελληνικού δημοσίου, δηλαδή δικά μας λεφτά, δικά μου και δικά σας. Θα γίνει τώρα και ένας κόμβος, ο οποίος γίνεται με χρήματα του ελληνικού δημοσίου και ο ιδιώτης τι κάνει? Διαχειρίζεται αυτά τα σκουπίδια που του πηγαίνουμε και μάλιστα τον πληρώνουμε για αυτά τα σκουπίδια. Το πληρώνουμε. Ανάλογα με τον τόνο που διαχειρίζεται, παίρνει χρήματα, τα οποία χρήματα πάλι τα παίρνει από εμάς. Ποια είναι η λογική τότε? Γιατί να μην το δουλέψουμε εμείς στο εργοστάσιο, το κέντρο διαλογής ανακυκλώσιμων υλικών, και να το δουλέψουμε με τέτοιο τρόπο? Ξέρω, ήταν ένας σχεδιασμός κεντρικά, έτσι. Ναι, είναι ένας σχεδιασμός ο οποίος και αυτός έχει έρθει από τη Γερμανία. Η Γερμανία με αυτό το σύστημα λειτουργήσε. Πλέον βλέπει ότι οι ιδιώτες εκεί πέρα πάνω που το δουλεύουν έχουν βγάλει ό,τι έχουν βγάλει, γιατί τον ιδιώτη τον ενδιαφέρει το άμεσο κέρδος, και όταν δει ότι το κέρδος του μειώνεται, θα προσπαθήσει να βρει μια άλλη ευκαιρία κάπου αλλού. Και όταν μιλάω για ιδιώτες, εδώ δεν θέλω λίγο να διευκρινίσω κάτι. Μιλάμε για ιδιώτες, μιλάμε για μεγάλα κεφάλαια. Έτσι. Δεν μιλάμε για τους ιδιώτες που είναι έξω και έχουν ένα κατάστημα, έχουν μια μικρή βιομηχανία, μια μικρή βιοτεχνία. Μιλάμε για πολύ μεγάλα κεφάλαια τα οποία θέλουν να μπουν μέσα σε αυτό το κόλπο. Βλέπετε στο εργοστάσιο που θα γίνει στην Αλεξανδρούπολη. Αυτό που λέγεται τα σκουπίδια είναι θησαυρός. Ναι, το εργοστάσιο που θα γίνει στην Αλεξανδρούπολη, οι 7 εταιρείες οι οποίες έχουν δώσει αυτή τη στιγμή προσφορά, οι περισσότεροι έχουν να κάνουν με τα μεγάλα κεφάλαια της Ελλάδος και της Ευρώπης. Και μάλιστα από άτομα τα οποία έχουν αυτή τη στιγμή τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στην Ελλάδα. Άρα αυτοί δεν πηγαίνουν χωρίς να θέλουν να βγάλουν κέρδος. Δεν πηγαίνουν για την ψυχή της μητέρας τους. Άρα εμείς θέλουμε να πούμε ότι η διαχείριση θα πρέπει να είναι κάτω από το δημόσιο φορέα. Και για ποιον ένα άλλο πιο μεγάλο λόγο? Ότι θα πρέπει να γίνεται και ο έλεγχος. Αυτό που είπατε προηγουμένως, με τον καλύτερο περιβαλλοντικά τρόπο. Δεν μπορούμε να τα αφήσουμε σε έναν ιδιώτη. Όπου υπησέρχεται το κέρδος σε αυτές τις δομές, είναι δυστυχώς προς το κακό της δραμηνής κοινωνίας και της ελληνικής κοινωνίας σαν γέννη. Είναι ένα σημαντικό ζητούμενο πάντως και ευχόμαστε να δούμε και κάποια πρόοδο. Ήδη υπάρχει, έστω ξεκίνησε δειλά-δειλά η ανακύκλωση. Την ίδια ώρα που μπαίνουν ζητήματα που αφορούν και τη νέα πραγματικότητα, κύριε Ηλιόπουλε. Δηλαδή, πιστεύω ότι παλιότερα στα προγράμματα των διαφόρων συνδυασμών κυριαρχούσαν τα έργα, κυριαρχούσαν οι παρεμβάσεις, κυριαρχούσαν οι στόχοι μακρόπνοοι κλπ. Τώρα μπαίνουν ζητήματα όπως η επιβίωση μιας ομάδας ανθρώπων, νεόπτωχοι, άνθρωποι οι οποίοι έχουν πρόβλημα επιβίωσης. Είναι η κοινωνική πολιτική σημαντικό ζητούμενο, τουλάχιστον για την παράταξή σας και ειδικά αυτή την περίοδο? Είναι το πρώτο θέμα που θέλουμε να αντιμετωπίσουμε. Για μας, ως κοινωνία, δεν θα πρέπει να υπάρχει ούτε ένας άνθρωπος που να είναι αποκλεισμένος από τα βασικά κοινωνικά αγαθά, δηλαδή από το ρεύμα, από το νερό, από την παιδεία, από την υγεία. Αυτό θα προσπαθήσουμε σαν παράταξη και αυτό θέλουμε να πετύχουμε. Εκεί θα είναι η στόχευσή μας, μέχρι να μπορέσουμε να βγούμε σαν χώρα από τις δύσκολες στιγμές τις οποίες περνάμε. Γιατί δεν μπορεί να έχεις μια κοινωνία η οποία είναι διηρημένη. Δεν μπορείς να ζεις εσύ πλουσιοπάροχα και ο άλλος δίπλα σου να μην μπορέσει να έχει τα απαραίτητα. Γιατί κάτω από αυτές τις συνθήκες έρχονται και οι κοινωνικές εντάσεις και μπορούμε να φτάσουμε σε πολύ άσχημα επίπεδα. Γι' αυτό βλέπουμε ότι και αρχίζονται και ακούγονται πολλές φωνές οι οποίες είναι ακραίες. Αυτό θέλουμε να καταπολεμήσουμε. Μια κοινωνία ζει ειρηνικά όταν δεν υπάρχουν μεγάλες διαφορές βιωτικού επίπεδου. Αυτό θέλουμε να πετύχουμε. Καταλάβατε. Αυτή είναι η λογική μας. Εσείς τώρα έχετε πυλώνες, είστε στη σύνταξη, από όσο κατάλαβα, και ενός προγράμματος με θέσεις και αρχές. Αν σας έλεγα συνοπτικά να δώσετε το στίγμα της παράταξής σας αυτοδιοίκηση πολιτών, ποιο θα λέγατε ότι είναι? Πρώτα είναι να πολεμήσουμε για αυτό που είπαμε για τον κοινωνικό δήμο. Είναι βασικό για μας αυτή τη στιγμή. Το δεύτερο είναι η εκδημοκράτηση της όλης πορείας του Δήμου. Δηλαδή θέλουμε αυτή τη στιγμή να ενεργοποιήσουμε τον πολίτη ώστε να παίρνει
μέρος στα κοινά. Τα τελευταία χρόνια δυστυχώς η όλη εξουσία έχει γίνει δια αντιπροσώπευσης. Ψηφίζουμε κάποιους ανθρώπους και μετά από 4 χρόνια τους βρίζουμε στη διάρκεια της τετραετίας και μετά προσπαθούμε να βγάλουμε κάποιους άλλους ανθρώπους. Δεν είναι έτσι. Κιόλας ότι στα δημοτικά συμβούλια ελάχιστοι έως κανένας είναι οι πολίτες οι οποίοι παρευρίσκονται. Κάθε χρόνο είναι και χειρότερο αυτό. Συνήθως μόλις βγαίνουν τα δημοτικά συμβούλια τα καινούργια, κανένα 2 συνεδριάσεις πάνε για να δουν ποιοι είναι οι δημοτικοί σύμβουλοι και μετά χάνονται. Ναι, αυτό είναι το όραμα μας. Θέλουμε να ξαναφέρουμε τον κόσμο κοντά στην εξουσία, ο κόσμος να γίνει η εξουσία. Και αυτό μπορούμε να το καταφέρουμε, πιστεύουμε εμείς, ακόμα και μέσα από τις δομές του Καλλικράτη, τις οποίες δεν τις εκμεταλλεύτηκε η σημερινή Δημοτική Αρχή. Ακόμα με τις συνελεύσεις, με τα τοπικά συμβούλια, με το να δώσουμε αρμοδιότητες στις τοπικές κοινότητες, τις οποίες μπορεί ένα Δημοτικό Συμβούλιο να τις δώσει, αλλά δυστυχώς δεν δόθηκαν, διότι η σημερινή Δημοτική Αρχή ήθελε να έχει έναν συγκεντρωτισμό. Δουλεύει αυτή τη στιγμή ο Δήμαρχος και οι 2-3 συναυτό, δηλαδή μία αυλή, ο βασιλιάς και η αυλική του, και οι υπόλοιποι κάτω περιμένουν το τι θα τους ρίξουν σαν αποφάγια. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Τουλάχιστον η δραμηνή κοινωνία να αποφασίζει το τι θέλει να κάνει, και αν είναι να κάνει το λάθος, να το κάνει η ίδια δραμηνή κοινωνία. Να μην το κάνουν 2-3 άτομα. Εμείς είναι και αυτό που λέει το τραγούδι. Φοβάμαι για αυτά που θα γίνουν για μένα χωρίς εμένα. Εμείς θέλουμε αυτά που θα γίνουν για μας να γίνουν από εμάς, και αν είναι λάθος, ας το κάνουμε εμείς οι ίδιοι λάθος όμως, όλη η δραμηνή κοινωνία. Είπατε εκδημοκρατισμός και είπατε και ενεργοποίηση των πολιτών. Ένα δημοκρατικό προγραμματισμό. Εκδημοκρατισμός υπάρχει φυσικά. Εννοείται ένα δημοκρατικό προγραμματισμό, ας πούμε, στο να παίρνονται αποφάσεις με μια δημοκρατική, να το χαρακτηρίσω έτσι, με μια διαδικασία συζήτηση και διαλόγου. Να αλλάξει ο τρόπος. Είπατε επίσης και το κοινωνικό κομμάτι. Κοινωνικός Δήμος. Ο Δήμος είμαστε εμείς, είπατε. Κιόλας χαρακτηριστικά έχθες. Ναι, για μας το αποτέλεσμα, το αν μια Δημοτική Αρχή είναι επιτυχημένη ή όχι, είναι το πόσο καλά περνούν οι ίδιοι οι πολίτες μέσα σε αυτή την πόλη. Υπήρχε μια αριθμολαγνία τις τελευταίες φορές, όποτε άκουσα τον Δήμαρχο ή τους Δημοτικούς Συμβούλους, αραδιάσανε 100-110 έργα που έχουν γίνει. Και η ερώτηση είναι η απλή. Αυτά τα έργα που έχουν γίνει, τι αλλαγή ποιότητας ζωής έχουν φέρει στον πολίτη της Δράμας τα τελευταία χρόνια? Αντιθέτως, αυτό που ζούμε είναι να βλέπουμε ανθρώπους νεκροζώντανους στην πόλη, περνάς και έχει χαθεί το χαμόγελο από όλο τον κόσμο. Ζούμε μια κατάσταση με τους πολίτες που έχουν καταστήματα να βρίσκονται επί ξύλου κρεμάμενοι, και ειδικά με τα νέα μέτρα φορολογίας. Ζούμε μια κατάσταση υπαλλήλων να ξέρουν την επόμενη μέρα μπορεί να απολυθούν. Ζούμε κάθε μέρα φίλους και συναδέρφους να φεύγουν στο εξωτερικό. Ζούμε τα παιδιά μας να μην έχουν τρόπο και διέξοδο, και θα μείνουμε μια κοινωνία που θα είναι κοινωνία των 50 και άνω στη Δράμα. Αυτά εδώ όλα πρέπει να τα δούμε, και πρέπει να τα δούμε από την αρχή. Και τώρα θα μου κάνετε, και ξέρω την ερώτηση, τι μπορεί να κάνει ο Δήμος? Το ερώτημα φυσικά είναι ότι οι δήμαρχοι, και να θέλουν να δηλώσουν θεοί, έχουν έλεγχο σκοπιμότητας, ναι, έχουν πλέον έλεγχο νομιμότητας, είναι πάρα πολύ αυστηρό το πλαίσιο με τον Καλλικράτη. Έχω την αίσθηση ότι ο κάθε δήμαρχος θα ήθελε να πάρει, όπως είναι το ταμείο του Δήμου, και να πάει να το μοιράσει, κύριε Ηλιόπουλε, γιατί έχει ταμείο ο Δήμος. Φρόντισε και η σημερινή Δημοτική Αρχή και η προηγούμενη Δημοτική Αρχή για αυτό. Και θα μπορούσε να πει, ας καθίσουν στη σειρά όλοι αυτοί οι οποίοι έχουν οικονομικά προβλήματα, να τους στηρίξω. Δεν μπορεί όμως, γιατί μπαίνει ο νόμος και σου λέει μέχρι εδώ. Ναι, δυστυχώς αυτό που οι δήμαρχοι της σημερινής εποχής, και δεν μιλάω μόνο εδώ η τοπική αρχή, είναι η ακριβής εικόνα της κυβέρνησης κεντρικά. Δεν είναι κάποιοι άνθρωποι που θέλουν να παλέψουν. Παλιά η Κεντρική Ένωση Δήμων και Κοινοτήτων, τώρα η σημερινή ΚΕΔΕ, είχε δύναμη. Τη δύναμη που έχουν στα χέρια τους οι δήμαρχοι δεν θέλησαν να την εκμεταλλευτούν. Γιατί είναι και αυτή τη ίδια λογική, είναι διαχειριστές της μιζέριας. Δεν έχουν καθόλου αγωνιστικότητα επάνω τους. Έτσι έχουν μάθει, νομίζουν ότι οι δήμοι είναι μαγαζάκια που πρέπει να τα λειτουργούν με έσοδα-έξοδα, αλλά οι δήμοι δεν είναι έτσι. Οι δήμοι είναι οι πολίτες. Θα μπορούσαν οι ίδιοι να είναι οι προτεργάτες τους, να ξεσηκωθεί ο κόσμος, να πιεστούν αυτές οι καταστάσεις και να αλλάξουν όλα τα πράγματα. Όλη η λογική αυτή που ζούμε τα τελευταία χρόνια, μέσω της πρωτοβάθμιας αυτοδιοίκησης θα έπρεπε να έχει αλλάξει. Και ήταν και αρκετά, θα λέγατε, συνενετική η τοπική αυτοδιοίκηση κεντρικά, εννοούμε σε επίπεδο Αθηνών, στις διαπραγματεύσεις και για τις περικοπές και για πολλά άλλα ζητήματα, γιατί βλέπουμε ότι πλέον
συνεχίζουν απτόητοι να κόβουν από την αυτοδιοίκηση και κόβουν καθημερινά. Προσθέτουν αρμοδιότητες και κόβουν πόρους, κύριε Ηλιόπουλε, και πλέον είναι τα πράγματα οριακά στο πώς θα αντέξουν οι Δήμοι. Και όταν ρωτάς τους δημάρχους, η μόνη απάντηση που έχουν ότι δεν έχω την αρμοδιότητα να κάνω τίποτε. Πώς, έχεις τη δύναμη, έχεις τον κόσμο κοντά σου, έχεις τη δυνατότητα να το κάνεις. Δεν θέλεις να το κάνεις, δεν είναι μέσα στην πολιτική σου σκέψη να το κάνεις. Έχουν γίνει συνέτεροι των ανθρώπων που έχουν γίνει από το εξωτερικό. Συνδιαλέγονται με τους ανθρώπους που έρχονται από το εξωτερικό. Όλοι οι δήμαρχοι, όταν έρχεται ο Φούχτελ στα γραφεία τους, ανοίγουν την πόρτα τους και κάνουν συμφωνίες στο πώς θα βγάλει χρήματα ο Φούχτελ για τη Γερμανία στις πλάτες του ελληνικού λαού. Τα ζούμε αυτά, δεν είναι ψέματα, είναι η αλήθεια. Λίγοι είναι αυτοί που αντιστέκονται και δυστυχώς οι λίγοι δεν μπορούν να κάνουν τη διαφορά. Γι' αυτό και εμείς λέμε ότι πρέπει να υπάρχει μια συνολική αλλαγή της όλης πολιτικής κατάστασης. Είναι εδώ μαζί μας ο κύριος Στέργιος Ηλιόπουλος, είναι ο υποψήφιος δήμαρχος Δράμας με την παράταξη Αυτοδιοίκηση Πολιτών. Είναι η εκπομπή Παρεμβάσεις. Κυρίες και κύριοι, διαφημίσεις και επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά. Παρεμβάσεων δεύτερο μέρος, κυρίες και κύριοι, εδώ από την τηλεόραση του Σταρ. Όπως κάθε Τρίτη τα λέμε μαζί. Φυσικά η εκπομπή είναι καθημερινά από τις 3 έως τις 5 το απόγευμα. Και ενδιαφέροντα θέματα και στη σημερινή εκπομπή συζητάμε εδώ με τον υποψήφιο δήμαρχο Δράμας της Αυτοδιοίκησης Πολιτών, τον κύριο Στέργιο Ηλιόπουλο, και να χαιρετήσουμε τον κύριο Μιχάλη Μουσμουλίδη. Είναι ο πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων των Παιδιών του Θεραπευτηρίου Χρονίων Παθήσεων της Δράμας. Κύριε Μουσμουλίδη, καλό σας απόγευμα. Καλησπέρα κύριε Φυλακτέ, καλησπέρα και στο συνάδελφο στην Περιφερειακή Ενότητα, τον κύριο Ηλιόπουλο. Με αφορμή ένα δημοσίευμα στα τοπικά μέσα ενημέρωσης υποψηφιότητας μιας παράταξης, αναφερόταν και στην αναπηρία, ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Ηλιόπουλο και όλους τους υποψηφίους δημάρχους, γιατί αυτό το θέμα θάβεται πολύ βαθιά. Κανένας δεν το αναδεικνύει. Επειδή ξέρω τον κύριο Ηλιόπουλο, σαν συνάδελφο, ήθελα την άποψή του. Τι εννοείτε, κύριε Μουσμουλίδη, εννοείτε ποιες είναι οι θέσεις πάνω σε αυτό το τομέα της παράταξης, ας πούμε, στα ιδρύματα, τι ακριβώς? Μία θέση της παράταξης πάνω στα θέματα της αναπηρίας και δι του Θεραπευτηρίου Χρονίων Παθήσεων Δράμας. Ξέρει τις εξελίξεις ο κύριος Ηλιόπουλος. Θα ήθελα μία άποψή του έτσι δημόσια για να τη μάθει και ο κόσμος. Καταρχήν, εμείς θέλουμε να πούμε ότι αυτό που ζουν και βιώνουν οι γονείς στο Θεραπευτήριο Χρονίων Παθήσεων είναι πάρα πολύ δύσκολο. Τι γίνεται, τι έχει γίνει από ό,τι έχουμε ενημερωθεί και εμείς από τους ίδιους τους γονείς. Τα θεραπευτήρια εδώ στην περιοχή μας έχουν συνενωθεί και ενώ στις άλλες περιοχές υπήρχαν προβλήματα διαχείρισης και υπήρχαν ελλειμματικά ταμεία, υπάρχει ένα ταμείο εδώ πέρα στη Δράμα, το οποίο ήταν ένα πολύ καλό ποσό, το οποίο αυτό το ποσό ήταν για τα παιδιά που έχουν προβλήματα. Έτσι. Και δυστυχώς τώρα με αυτή την ενοποίηση αυτό το ποσό χάνεται, διαμοιράζεται και στα υπόλοιπα θεραπευτήρια. Εμείς θεωρούμε ότι αυτό είναι απαράδεκτο. Ουσιαστικά το ταμείο γίνεται κοινό, γίνεται κοινή διαχείριση, υπάρχει κεντρική διοίκηση. Είναι ένα μπέρδεμα, όπως καταλαβαίνω. Προσπαθούν να καλύψουν όποια προβλήματα είχαν τα υπόλοιπα θεραπευτήρια με το Θεραπευτήριο Χρονίων Παθήσεων. Εμείς θεωρούμε ότι θα πρέπει ανανομό να υπάρχει ξεχωριστά η διοίκηση να υπάρχει εδώ. Αν θα μπορέσουμε να βρούμε έναν τρόπο ώστε αυτό να γίνει μέσω του Δήμου από κάποιο νομικό πλαίσιο, θα προσπαθήσουμε να το κυνηγήσουμε και πιστεύουμε ότι οι διοικήσεις αυτών των θεραπευτηρίων κατά την πλειονότητά τους θα πρέπει να είναι από τους ίδιους γονείς των παιδιών και όχι να είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι φυτευόμενοι από την κυβέρνηση ή από τους διάφορους δήμους, γιατί αυτοί οι άνθρωποι ζουν το πρόβλημα, βιώνουν το πρόβλημα και αυτοί οι άνθρωποι ξέρουν να δίνουν και τις λύσεις. Δεν μπορείς να ξέρεις πόσο σε πονάει ένα πρόβλημα αν δεν δοκιμάσεις τα παπούτσια του αλλού πόσο στενά είναι. Και μόνο οι ίδιοι οι γονείς μπορούν να δώσουν λύση στο πρόβλημα. Με την αρρωγή του Δήμου θα προσπαθήσουμε, δεν ξέρουμε κάποιο νομικό πλαίσιο θα γίνει, αλλά θεωρούμε ότι πρέπει η διοίκηση να βρίσκεται μέσα στο νομό, μέσα στο Δήμο. Εγώ θέλω, κύριε Φυλακτέ. Ναι, βεβαίως, κύριε Μουσμουλίδη. Θέλω να αναδείξω το θέμα για να το έχουν όλοι στο πρόγραμμά τους οι υποψήφιοι δήμαρχοι.
Δεν θέλω να κάνω αβάντα σε κάποιον υποψήφιο, γιατί είμαι πρόεδρος ενός συλλόγου, εκπροσωπώ κάποια παιδιά. Δεν πήρα για να κάνω αβάντα σήμερα στον κύριο Ηλιόπουλο. Απλώς θέλω να επισημάνω ένα σοβαρό πρόβλημα και πάνω απ' όλα ηθικό για τους γονείς των ανάπηρων παιδιών. Όταν η σημερινή διοίκηση, η πρόεδρος, η συγκεκριμένη του νέου φορέα, αφήνει τις μονάδες της Δράμας χωρίς πετρέλαιο, χωρίς τρόφιμα, και άμα μπείτε στο διάβγεια, δεν λέω κάτι υποτιμητικό, παίρνει κάποια χρήματα για παλαιότερες οφειλές που ήταν πρόεδρος σε μια μονάδα της Καβάλας, αφήνοντας τη Δράμα χωρίς πετρέλαιο. Και αναγκάζονταν ο σύλλογος, πριν από μια εβδομάδα έδωσε 1.000 ευρώ, μαζεύοντας από φίλους των δικών μας γνωστών, να βάλω πετρέλαιο στον χρονίο παθήσεων Δράμας και στα εργαστήρια που πάνε τα παιδιά μας. Λοιπόν, είναι ηθικό, δεν πρέπει να αναδεικνύονται τέτοια θέματα. Τελικά καταλάβατε, εσείς κύριε Μουσμουλίδη, καταλάβατε γιατί έγινε αυτή η ενοποίηση? Εγώ δεν το κατάλαβα, γι' αυτό σας το ρωτάω. Η ενοποίηση, κύριε Φυλακτέ, είναι η εξής. Έτσι κατάλαβα στην αρχή εγώ, ότι για να μην δίνουν, ας πούμε, κάποια λεφτά, 2-3 χιλιάδες, 1.500, 2.000 ευρώ στον κάθε διοικητή κάθε μονάδας, να γίνει μία ενιαία διοίκηση για να γλιτώσουν κάποια χρήματα. Αλλά δυστυχώς στην πορεία, κύριε Φυλακτέ, φαίνεται ότι αυτό το πράγμα, όποια μονάδα έχει κάποια λεφτά, χρησιμοποιείται για τις άλλες. Να σας δώσω ένα παράδειγμα, κύριε Φυλακτέ, πέρα από αυτό που σας έδωσα. 90.000 ευρώ αναρτημένο στο διάβγεια του Κέντρου Ανατολικής Μακεδονίας και Πρόνοιας, Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, είναι για επιδόματα και βοηθήματα παιδιών των ορφανοτροφείων Δράμας και Καβάλας. Από ποια λεφτά, κύριε Φυλακτέ? Περίμεναν τα αποθεματικά του θεραπευτηρίου χρονίου παθήσεων Δράμας για να τα κάνουν αυτά? Δεν καταλάβατε? Μιχάλη, θέλω να σου πω κάτι, γιατί επειδή είμαστε και συνάδελφοι, δεν θέλω να φανεί έτσι. Νομίζω ότι την ίδια ευαισθησία την έχουν όλα τα άτομα σε όλες τις υπόλοιπες παρατάξεις. Αυτό λέω, κύριε, δεν ξεχωρίζω, κύριε Ηλιόπουλε, δεν ξεχωρίζω. Απλώς θέλω να το αναδεικνύετε όλοι σας και να θέτετε σαν προτεραιότητα τέτοια θέματα. Αυτό θέλω να περάσω εγώ. Χαίρομαι ιδιαίτερα που έκανες την παρέμβαση αυτή για να σας δοθεί λόγος. Πιστεύω ότι θα βρείτε ανοιχτές πόρτες από όλες τις παρατάξεις. Είναι ένα θέμα το οποίο μπορούμε να το πολεμήσουμε από κοινού όλες οι παρατάξεις. Δεν είναι, νομίζω, κάτι που μας ξεχωρίζει. Όχι. Και είναι καλό που έγινε αυτή η παρέμβαση, για να ξέρει και ο κόσμος μερικά πράγματα. Γι' αυτό και την έκανα, κύριε Ηλιόπουλε, για να ξέρει ο κόσμος ορισμένα πράγματα για τα έσχη που γίνονται στη Δράμα. Φτάνει λοιπόν το κάρβουνο για τη Δράμα. Σκοπός είναι όλες οι παρατάξεις, ανεξάρτητα από ποιος είναι υποψήφιος, να θέσουν θέμα προτεραιότητας για αυτά που ανέφερα προηγουμένως. Να σας ευχαριστήσουμε, να είστε καλά, κύριε Μουσμουλίδη. Ευχαριστώ, κύριε Ηλιόπουλε. Εδώ μπαίνει και ένα ζήτημα, κύριε Ηλιόπουλε, γιατί το θεραπευτήριο και το κέντρο παιδικής μέριμνας, όπως το γνωρίζουμε όλοι μας, το παλιό ορφανοτροφείο, είναι από τα ιστορικότερα κτίρια και από τα ιστορικότερα ιδρύματα που λειτουργούν στον τόπο, και βλέπουμε ότι οι έδρες μεταφέρονται σε γειτονικούς νομούς, ό,τι και αν συνεπάγεται αυτό, και θα λέγαμε ότι ήταν από υποτονική έως πολύ χλιαρή η αντίδραση σε τοπικό επίπεδο, ή κάνω λάθος? Δεν βλέπουμε δηλαδή, φεύγουν υπηρεσίες, καταργούνται τμήματα ΤΕΗ, τι να θυμηθούμε τώρα, γινόμαστε παραρτήματα της Καβάλας σε κάποιες υπηρεσίες άλλες, σε κάποιες άλλες Κομοτηνής. Δεν βλέπω ζωντανό και τον κόσμο σε πρώτο βαθμό, αλλά και τους φορείς ευρύτερα. Ο κόσμος έχει να βιώσει τα δικά του προβλήματα και πολλές φορές αυτά τα προβλήματα, επειδή δεν έχουν και την διάσταση που πρέπει όσον αφορά και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, δεν μπορεί να καταλάβει το πρόβλημα. Από εκεί και πέρα είναι θέμα των τοπικών αρχών να αναδείξουν αυτά τα προβλήματα, ώστε να ενημερώσουν τον κόσμο και να τον φέρουν μαζί του, να δημιουργηθεί η μαζικότητα που πρέπει, ώστε να μπορέσει να πολεμήσεις κάτι.
Άρα δεν είναι μόνο πρόβλημα του κόσμου, όχι ότι είναι άμυρος ο κόσμος, είναι πρόβλημα και των τοπικών αρχών. Και εδώ θέλω να πω ότι πολλές φορές εδώ στην περιοχή μας δεν έχουμε βάλει κόκκινες γραμμές ή έχουμε κυνηγήσει λάθος στόχους. Γι' αυτό έχουμε φτάσει και σε αυτό το σημείο. Και υπάρχει αυτή η μεγάλη διαφορά της πόλης μας, του νομού μας γενικότερα με τους υπόλοιπους νομούς δίπλα. Βέβαια, θέλω να πω και κάτι άλλο. Δεν πρέπει να κάνουμε αυτό που λέμε, να φέρθουν οι υπόλοιποι νομοί της περιφέρειας στο δικό μας επίπεδο. Εμείς πρέπει να φτάσουμε στο δικό τους και να παρακαλάμε να γίνονται πράγματα και στους άλλους νομούς. Να παρακαλάμε στους άλλους νομούς, φερειπίν, θα ήταν ωραίο να λέγαμε ότι θα γινόταν ένα νοσοκομείο στην Κομοτηνή. Εμείς ήμασταν από αυτούς που είπαν ότι δεν πρέπει να γίνει, αλλά για άλλο λόγο. Δεν είπαμε ότι δεν πρέπει να γίνει, γιατί δεν πρέπει να γίνει νοσοκομείο στην Κομοτηνή. Να γίνει, αλλά να γίνει κάτω από τομεακά προγράμματα, να μπορέσει να έχει και κόσμο, να έχει νοσηλευτές, γιατρούς και να μην δημιουργεί το ίδιο το νοσοκομείο πρόβλημα στους υπόλοιπους νομούς της περιφέρειας. Θέλω να καταλάβετε ότι όλοι μας σαν κοινωνία, σαν δράμα, σαν περιφέρεια, σαν Ελλάδα, όλοι μαζί πρέπει να σηκωθούμε ψηλά. Και δεν είστε, από όσο καταλαβαίνω, στενά τοπικιστής, για να το πούμε έτσι. Δεν έχετε τέτοια κουλτούρα τοπικισμού, δηλαδή οτιδήποτε συμβαίνει μέχρι το κεφαλάρι με αφορά, δεν με αφορά από τη Λιδία και μετά, ας πούμε. Αυτό που κυριαρχούσε παλιότερα με τα όρια των νομών. Όχι, και αυτό είναι και ένα λάθος και των δήμων ακόμα εδώ, ακόμα και μέσα στο νομό μας, το ότι δεν έχουν κάνει τις απαραίτητες συνεργασίες, ώστε να μπορέσουμε και σαν νομός να ανεβούμε. Εγώ πιστεύω ότι συνολικά, αν ανεβεί το βιωτικό επίπεδο του νομού, θα πάνε τα πράγματα καλύτερα. Δηλαδή δεν μπορεί, ας πούμε, ένας δήμος να πηγαίνει καλά και ένας άλλος δίπλα του όμορφος δήμος να μην πηγαίνει καλά. Γι' αυτό θα πρέπει να δημιουργηθούν και αυτές οι συνεργασίες, οι διαδημοτικές αυτές συνεργασίες, ώστε να μπορέσουμε να φέρουμε και τουρισμό στην περιοχή μας, να μπορέσουμε να φέρουμε και εισοδήματα από διάφορους τρόπους που μπορούμε να φέρουμε μέσω της γεωργικής απασχόλησης, μέσω της απασχόλησης του δευτερογενή τομέα. Αυτά πρέπει να τα δούμε συνολικά. Δεν πρέπει να είμαστε ξεχωριστά. Λέμε εγώ είμαι μέχρι εδώ. Πρέπει να κάνουμε ένα βήμα παραπάνω, να κάνουμε την υπέρβαση και δυστυχώς δεν την κάνουμε την υπέρβαση. Η Δράμα Ουραγός σε επίπεδα ανάπτυξης, μια περιοχή γενικότερα που πολλά χρόνια ζει την δικιά της, θα τη χαρακτηρίζαμε έτσι, τραγωδία, κύριε Ηλιόπουλε. Πρώτη σε ανεργία και πλέον πρώτη και πανελλαδικά. Κάποια στιγμή μας πέρασε η Καστοριά, αλλά πλέον η Καστοριά λόγω γούνας ανέβηκε. Είμαστε πάλι πρώτη σε ανεργία. Έχουμε πολλά αρνητικά ρεκόρ και την ίδια ώρα έχουμε και πλέον είμαστε και ο μικρότερος πληθυσμιακά νομός στην περιφέρεια. Υπάρχει φως σε όλα αυτά, υπάρχει προοπτική ή είναι μια προδιαγεγραμμένη πορεία που θα σημαίνει οι 98.000 του νομού να γίνουν 85 σε 10 χρόνια, 75 σε 20 χρόνια και πάει λέγοντας? Θα πρέπει να αλλάξουμε τρόπο με τον οποίο σκεφτόμαστε. Καταρχήν έχουμε απομονωθεί οι ίδιοι μας σαν νομός, δεν κυνηγήσαμε, γι' αυτό λέγαμε προηγουμένως την σωστή στόχευση. Τόσα χρόνια συζητάμε και συζητάμε ότι θα πρέπει κάποια στιγμή να έχουμε διέξοδο προς την Εγνατία. Δεν την έχουμε. Ήταν ένα βασικό θέμα. Είναι ένα βασικότατο. Κάθε εκλογές εξαγγέλλεται. Ναι, κάθε εκλογές εξαγγέλλεται, όλο είναι στη μελέτη, η μελέτη οριμάζει, η μελέτη γίνεται έτσι, η μελέτη γίνεται αλλιώς, αλλά τα βήματα είναι. Τετράιγνος ο δρόμος από εδώ, τετράιγνος από εκεί. Τα βήματα είναι πάρα ανοιχτό πολύ. Στην άλλη φορά, ναι. είναι ανοιχτό στην άλλη φορά. Έτσι, αυτά γιατί έχουμε μάθει. Είστε και μηχανικός από όσο γνωρίζω και τα ξέρετε. Το καλά και από τη δουλειά σας. Έχουμε μάθει να δίνουμε το βάρος μας πολλές φορές σε μικρά έργα τα οποία δεν προσθέτουν στην κοινωνία και αυτό που κάνουν να προσθέτουν είναι να βρίσκουν την εκλογική πελατεία για την επόμενη τετραετία. Δεν έχει βρεθεί ένας άνθρωπος που θα πει ότι δεν με νοιάζει εμένα αν θα εκλεγώ την επόμενη τετραετία. Εγώ θέλω να κάνω κάτι το οποίο θα αφήσει μία υπεραξία για την όλη περιοχή.
αυτά τα έργα που σπάζονται σε πολύ μικρά κομματάκια, τα οποία δεν έχουν κανένα όφελος, τα οποία δεν είναι συνδεδεμένα μεταξύ τους, είναι ασύνδετα μεταξύ τους, αυτά μας έχουν φέρει σε αυτό το σημείο που μας έχουν φέρει τώρα. Δυστυχώς, αν τα πράγματα πάνε έτσι όπως έχουν, θα ζήσουμε πάλι τις εποχές της δεκαετίας του 60, όπου η Δράμα ήταν ο νομός που είχε το μεγαλύτερο αποδημητισμό. Αυτά τώρα περί λόμπι της Θράκης, περί θρακιωτών εναντίον Καβάλας Δράμας και κυρίως Δράμας, τα ενστερνίζεστε ή πιστεύετε ότι είναι, θα το χαρακτηρίζει έτσι, ένα προπέτασμα καπνού? Κοιτάξτε, μπορεί να έχουν μία μικρή βάση για μας, γιατί πιστεύω ότι υπάρχουν άνθρωποι σε όλη την περιφέρεια που δεν λειτουργούν κατά αυτόν τον τρόπο. Πολλοί θέλουν την δικιά τους, να πω, αποτυχία στην πολιτική, να την ρίξουν σε κάποια άλλα επίπεδα. Μπορεί και να είναι όμως και μερικοί από την άλλη πλευρά που να λειτουργούν ως νομάρχες όλης της δικής τους πόλης και να μην έχουν αυτό που λέμε την ενδοπεριφερειακή, έτσι, αυτή κουλτούρα. Ο δρόμος μπορεί να είναι κάπου στη μέση. Θέλω να πω όμως ότι όλα αυτά γίνανε γιατί υπάρχει αυτός ο νόμος που έδωσε το δικαίωμα να γίνουν. Αν δεν υπήρχε ο Καλλικράτης, δεν θα υπήρχε αυτό το πρόβλημα. Είναι το μεγαλύτερο κακό που έγινε για την τοπική κοινωνία. Αυτές οι εινοποιήσεις σε μια περιφέρεια. Οι νομαρχίες λειτουργούσαν πιο κοντά, ήταν πιο κοντά στον κόσμο. Οι δήμοι, έτσι πως ήταν πιο μικροί, ήταν πιο κοντά στον κόσμο. Βέβαια, το ξαναλέω ότι δεν θα πρέπει να λειτουργούν με τον τρόπο που λειτουργούσαν παλιά, όπου μερικοί από τους δήμους ήταν εστίες διαφθοράς κτλ. Αυτό μπορεί να λυθεί πολύ εύκολα. Μπορούμε να το κάνουμε και εμείς οι ίδιοι σαν κοινωνία, αν έχουμε την ποιότητα και σαν άτομα, σαν πολίτες, να ελέγχουμε σωστά αυτούς που μας διοικούν. Αλλά γι' αυτό γίνανε όλα τα πράγματα. Λόγω της εφαρμογής ενός νόμου και λόγω και συνέχειας και της ζωής που ζούμε τώρα, λόγω τελευταία τριετία. Και λόγω του μνημονίου και όλα τα υπόλοιπα. Ναι. Είδαμε να παίρνετε θέση και για τον αγωγό ΤΑΠ, για τον οποίο έχει γίνει αρκετή συζήτηση. Πρέπει να πούμε ότι στην γειτονική μας περιοχή, την Καβάλα, κυριολεκτικά το θέμα είναι πρώτο σέλιδο και πρώτο και στα δελτία ειδήσεων, αλλά πρώτο και στις συζητήσεις των γειτόνων. Να υπογραμμίσουμε πάντως, κύριε Ηλιόπουλε, ότι έχω την αίσθηση ότι επηρεάζει πάρα πολύ και τον δικό μας και τη δική μας περιοχή ευρύτερα, έτσι. Θέλω να πω ότι εμείς σαν παράταξη παίρνουμε μέρος εκεί που νομίζουμε ότι ό,τι έχει να κάνει σχέση άμεσα με τη δραμηνή κοινωνία. Δεν θα βγούμε να κάνουμε μια αντιπαράθεση για την αντιπαράθεση. Δεν θα βγούμε να πούμε, Φερρυπίν, που έκανε στη συνέντευξη τύπου ή κάποια άλλα ευτράπελα που γίνονται τώρα τελευταία. Δεν είναι αυτή η πολιτική αντιπαράθεση για μας. Έχουμε πάρει μέρος όσον αφορά την αγροτική αγορά που γίνεται στη Δράμα. Κάποια στιγμή προσπάθησαν κάποιοι να κλείσουν αυτή την αγροτική αγορά και δυστυχώς ένας από αυτούς ο οποίος προσπάθησε να κλείσει την αγροτική αγορά ήταν και ο Δήμαρχος, που πήγε με κάποιους συμπολίτες μας. Αυτό το θεσμό που πάει να δημιουργηθεί, να πούνε ότι ήταν εκτός νόμου, ενώ ήταν σε κάποιο πιλωτικό στάδιο. Εμείς είπαμε ότι εφόσον αυτό εξυπηρετεί τον κόσμο, θα πρέπει να γίνει με τον σωστό τρόπο, με τις νόμιμες διαδικασίες, να υπάρχει νομιμότητα ακόμα και από τους αγρότες της περιοχής μας, αλλά θα πρέπει να είναι κάτι το οποίο πρέπει να εξελιχθεί. Δεν το λογαριάσαμε από κομματικής πλευράς, γιατί αν ξέρετε καλά, αυτοί που είναι μέσα στην αγροτική αγορά, οι περισσότεροι δεν είναι από το Δήμο Δράμας. Είδαμε όμως τι απήχηση έχει στον κόσμο. Πήραμε θέση για την πήραμε θέση για τη ΔΕΙΑΔ από την αρχή, κατά της ιδιωτικοποίησης. Πήραμε θέση για τα σκουπίδια, κατά της ιδιωτικοποίησης. Παίρνουμε θέση ό,τι έχει να κάνει σχέση με τη ζωή των πολιτών αυτής της πόλης, αλλά ταυτόχρονα και των πολιτών της γύρω περιοχής. Δεν μπορείς να μας δεις ξεκομμένα. Όσον αφορά για τον αγωγό ΤΑΠ, υπάρχει αυτή τη στιγμή μια μελέτη από το Τεχνικό Επιμελητήριο της Ελλάδος και από το Γεωτεχνικό Επιμελητήριο της Ελλάδος που λέει ότι η όδευση του αγωγού μέσα από τα τενάγια των Φιλίππων μόνο κακά μπορεί να φέρει. Εδώ είναι τώρα το θέμα πώς τώρα και με την εμπειρία σας, είναι δυνατόν όμως τεχνικές εταιρείες τόσο μεγάλες, ειδικοί, να μην γνωρίζουν αυτό που ακούγεται τουλάχιστον και για έναν μη τεχνικό ως αυτονόητο, ότι εκεί που το έδαφος βράζει, δεν βαρνάς και έναν αγωγό με φυσικό αέριο, είναι και πολύ λογικό, ακούγεται και πολύ λογικό.
δεν το ξέραν, δεν το γνωρίζαν? Δεν είναι αυτό το θέμα μόνο. Δεν είναι αυτό το θέμα. Ίσως εκείνο το θέμα είναι ένα από τα λιγότερα που θα πρέπει να συζητήσουμε. Η εταιρεία αυτή τη στιγμή προσπαθεί να βγάλει το μέγιστο κέρδος. Και το μέγιστο κέρδος για να βγει είναι η ιόδευση μέσα από τετανάγι. Είναι πάρα πολύ εύκολο το να σκάψεις εκεί πέρα και να βάζεις έναν αγωγό μέσα στο έδαφος. Το πρόβλημα δεν είναι όσο αυτό που λέτε εσείς ότι κάποια στιγμή μπορεί να υπάρξει φωτιά. Μπορεί να υπάρξει. Είναι ένα από τα σενάρια τα οποία μπορεί να το ξέρει και η εταιρεία και μπορεί ίσως κάποια στιγμή να το καλύψει. Είναι όμως ότι δεν θα υπάρχει ο κάμπος έτσι όπως το ξέρουμε. Όσον αφορά την άρδρευσή του, όσον αφορά ότι χάνονται πολλά στρέμματα γης εκεί πέρα, σε ένα από το πιο συμφωνείτε δηλαδή με το στίγμα ότι ο κάμπος είναι όχι για να φυλάει αγωγούς, φυσικό αέριο, αλλά για να παράγει προϊόντα. Όπως και δεν είναι για να τοποθετούνται και φωτοβολταϊκά, για να λέμε και την αλήθεια από την άλλη πλευρά, που μερικοί πήγαν και βάλαν φωτοβολταϊκά σε γη υψηλής παραγωγικότητας. Η γη υψηλής παραγωγικότητας είναι για να δίνει αυτό που έχουμε ανάγκη για να ζήσουμε σαν άνθρωποι, την τροφή μας. Εκεί πρέπει να υπάρχει. Υπάρχει ένας, και για να μην λέμε ότι δεν θέλουμε τη διέλευση του αγωγού, υπάρχει αυτή τη στιγμή μια εναλλακτική πρόταση. Ας την ακολουθήσουν. Βέβαια, έχει μεγαλύτερο κόστος για την εταιρεία. Ας έχει μεγαλύτερο κόστος για την εταιρεία παρά για όλο τον κόσμο. Αυτή τη στιγμή θα πρέπει όμως και η κεντρική εξουσία να καταλάβει με ποιους θα έχει να κάνει. Ή θα έχει να κάνει σχέση με το μεγάλο κεφάλαιο, ή θα έχει να κάνει σχέση με τον πολύ κόσμο. Και μέχρι στιγμής έχει δείξει η κεντρική εξουσία ότι θέλει να τα έχει καλά με τα μεγάλα κεφάλαια. Τι είναι η αυτοδιοίκηση για σας, κύριε Ηλιόπουλε? Κοιτάξτε, για μας η αυτοδιοίκηση είναι ο τρόπος ζωής, ο τρόπος που ζούμε και λειτουργούμε. Θέλουμε μέσα από την αυτοδιοίκηση να πετύχουμε την καλύτερη δυνατή κοινωνική συνοχή που πρέπει να υπάρξει. Πρέπει για μας η λέξη αυτοδιοίκηση να έχει όλη τη σημασία της, δηλαδή να διοικείται κάποιος από μόνος του. Θα πρέπει κάποια στιγμή να δοθούν τα απαραίτητα χρήματα από την κεντρική εξουσία, ώστε να μπορέσει η αυτοδιοίκηση να λειτουργεί σαν αυτοδιοίκηση και όχι σαν ετεροδιοίκηση, να μπορεί τα έργα που γίνονται να τα αποφασίζει η ίδια κοινωνία και όχι όπως γίνεται τώρα μέσω του ΕΣΠΑ, μέσω σκοπιμοτήτων, που σου λέει ότι αυτό το έργο θα κάνεις και δεν με νοιάζει εσύ αν σαν κοινωνία έχεις διαφορετικές απαιτήσεις. Αυτό είναι αυτοδιοίκηση για μας. Αυτοδιοίκηση για μας είναι οι άνθρωποι, το πόσο καλά περνούν μέσα στην ίδια την κοινωνία την οποία ζουν. Αυτό θέλουμε να πετύχουμε. Και αν σας έλεγαν ποιο είναι το στίχημα για αυτή την εκλογική αναμέτρηση? Το στίχημα σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση είναι να κερδίσει ο κόσμος. Βάζετε τον πύχη ως παράταξη. Εμείς βάζουμε τον πύχη στο να βγούμε στο δεύτερο γύρο, και στο δεύτερο γύρο, όπως έχει αποδειχθεί και ιστορικά, όλα τα πράγματα είναι πιθανά. Ξέρουμε ότι ξεκινήσαμε από μία βάση σχεδόν μηδενική, αλλά βλέπουμε ότι έχουμε μεγάλη απήχηση στον κόσμο. Ο κόσμος θέλει να μας ακούσει, θέλει να δει ποια άτομα είμαστε, θέλει να δει καινούργια, καθαρά από κάθε άποψη άτομα να πάρουν μέρος στην πολιτική σκηνή. Αυτό το θέλουμε να δείξουμε στον κόσμο, αλλά θέλουμε να ενεργοποιήσουμε περισσότερο τους πολίτες. Δεν θέλουμε δηλαδή τους πολίτες που θα μας ψηφίσουν την Κυριακή στις 18 του μηνός και μετά να ξαναπάνε στις καρέκλες τους. Εμείς αυτό θέλουμε, να είναι δίπλα μας και να μεγαλώσει όσο το δυνατόν αυτό το κίνημα. Θέλουμε μια κινηματική αυτοδιοίκηση. Μόνο έτσι μπορούμε να πετύχουμε πολλά. Πρέπει να τονίσουμε, κύριε Ηλιόπουλε, ότι ανακοινώσατε ήδη 35 ονόματα, τοπικά συμβούλια κλπ. Πότε προβλέπετε να ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία ανακοινώσεων και τι προγραμματίζετε για την Κυριακή που είπατε? Κοιτάξτε, σας είπα ότι έχουμε και μια διαφορετική λογική ως προς το θέμα πλαισίωσης του ψηφοδελτίου. Αφήστε μας να κάνουμε τη δουλειά μας έτσι όπως θέλουμε. Δεν θα πέσουμε στη λογική, δεν σας λέω εσάς, δεν θα πέσουμε στη λογική της κούρσας αλόγων που γίνεται αυτή τη στιγμή, που βάζουμε το δυνατό άλογο να τρέχει και τι ωραία που είναι αυτό και κερδίζει τόσους αγώνες και φέρνει τόσους ψήφους. Εμάς η δουλειά μας γίνεται διαφορετικά. Γίνεται πόρτα-πόρτα, προσπαθούμε να βρούμε τους ανθρώπους, να τους μιλήσουμε, να τους περάσουμε αυτή την αισιοδοξία που θέλουμε να περάσουμε στον κόσμο. Αφήστε μας να κάνουμε τη δουλειά μας με τον διαφορετικό τρόπο με τον οποίο θέλουμε να κάνουμε. Μη στεναχωριέστε, και τοπικά συμβούλια θα βρούμε και από παντού θα βρούμε υποψηφίους. Υπάρχουν άνθρωποι που περιμένουν να τους χτυπήσουμε την πόρτα. Υπάρχουν άνθρωποι που μας παίρνουν τηλέφωνο ενώ δεν τους ξέρουμε και λέει ελάτε να με βρείτε. Θα δείτε άτομα τα οποία δεν θα τα ξέρετε, αλλά τα ξέρει η τοπική κοινωνία και τα σέβεται η τοπική κοινωνία. Μάλιστα. Αυτό θα δείτε από εμάς. Την Κυριακή έχετε μια εκδήλωση από όσο μας είπατε.
Ναι, είναι μια σειρά εκδηλώσεων που ξεκινάει όσον αφορά για να δώσουμε σιγά σιγά το στίγμα μας και το πρόγραμμά μας στον κόσμο. Θα αφορά η συζήτηση τα δημόσια αγαθά για μας που είναι η παιδεία, η υγεία, ρεύμα και νερό. Θα παρουσιαστούν κάποια κομμάτια και του προγράμματος, θα γίνει μια ανοιχτή συζήτηση με τον κόσμο. Αυτά τα δημόσια αγαθά θα προσπαθούμε να τα μπολιάσουμε μαζί με το πρόγραμμα. Θέλουμε την όσο δυνατόν μεγαλύτερη προσέλευση του κόσμου, θέλουμε τη μεγαλύτερη δυνατή προσέλευση των ενεργών πολιτών, των ανθρώπων που έχουν άποψη, που δεν φοβούνται να την πούνε, που θέλουν να βγουν από το σπίτι τους και να αρχίσουν να συναναστρέφονται με τον συμπολίτη τους, γιατί ένα πράγμα ξέρουμε τόσο καιρό, ότι όταν έχεις ένα πρόβλημα και το μοιραστείς με τον διπλανό σου, αυτό το πρόβλημα μικραίνει, ότι όσο κλείνεσαι στο καβούκι σου, τόσο αυτό το πρόβλημα μεγαλώνει. Ελάτε όλοι μαζί να μπορέσουμε να φτιάξουμε ό,τι καλύτερο για την πόλη μας. Την Κυριακή τι ώρα είναι, κύριε Ηλιόπουλε, η εκδήλωση? Την Κυριακή στις 7 η ώρα στο Εργατικό Κέντρο θα είναι η εκδήλωση μας. Κυριακή στις 7 λοιπόν στο χώρο του Εργατικού Κέντρου η εκδήλωση, μια μορφή ημερίδας που οργανώνει η Αυτοδιοίκηση Πολιτών σε συνεργασία, η Αυτοδιοίκηση Πολιτών για τα θέματα υγείας, παιδείας, για τα δημόσια αγαθά, για τα δημόσια αγαθά, νερό και φυσικά τα απορρίμματα, που είναι και επίσης ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Κλείνοντας, κάτι που θα θέλατε να προσθέσετε? Νομίζω ότι τα είπαμε όλα. Αυτό που θέλουμε από... Πολυσχολιάστηκε, πρέπει να πούμε, και η παρουσία του κ. Γιάννη Ξανθόπουλου στην εκδήλωσή σας, του Αντιπεριφερειάρχη. Ήταν μια ανοιχτή εκδήλωση για όλο τον κόσμο, αν και δεν καλέσαμε κόσμο για να μπορέσουμε και εκεί να φανούμε ότι υπήρχε υπερπληθυσμός. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία εκδήλωση. Γενικά παίζεται πολύ χαμηλά η μπάλα. Ένας συνυποψήφιος σας, μάλιστα υποψήφιος δήμαρχος, λέει χαμηλά την μπάλα. Γενικά παίζεται χαμηλά η μπάλα αυτή τη χρονική περίοδο, κύριε Ηλιόπουλε. Αλλά έχω την αίσθηση ότι κάποια στιγμή θα γίνει και επιθετικό το... Είναι η φιλοσοφία μας. Είναι η φιλοσοφία μας τέτοια. Δεν μπορείς φωνάζοντας για πράγματα που δεν ενδιαφέρουν τον κόσμο να κάνεις δουλειά. Θα πρέπει εμείς να δώσουμε πρόγραμμα στον κόσμο, θα πρέπει να δώσουμε φιλοσοφία στον κόσμο, θα πρέπει να δώσουμε μια διαφορετική διάσταση το πώς βλέπουμε τα πράγματα. Το να φωνάζουμε για μικροπράγματα δεν λέει τίποτε πλέον για μας. Το να αρχίσουμε και να κατηγορούμε ο ένας τον άλλον για το πώς κάθεται, το πώς φέρεται, το τι κάνει, δεν είναι για μας ο τρόπος μας και η φιλοσοφία σαν παράταξη. Πρέπει να το καταλάβουμε. Αφήστε μας να λειτουργήσουμε έτσι πώς θέλουμε. Αν δεν μας αγαπήσει ο κόσμος για αυτό το πράγμα, ας μην μας αγαπήσει. Δεν θέλουμε να αλλάξουμε τον τρόπο με τον οποίο ζούμε και λειτουργούμε σαν άτομα τώρα, επειδή κατεβαίνουν σαν δημοτική παράταξη. Ο κόσμος μας ξέρει από τη μέρα που γεννηθήκαμε εδώ στη Δράμα, ζούμε και λειτουργούμε, με αυτόν τον τρόπο θα συνεχίσουμε. Αν είναι να μας αλλάξει η κάθοδός μας στην πολιτική, δεν το θέλουμε. Καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ήταν εδώ μαζί μας ο Στέργιος Ηλιόπουλος, ο υποψήφιος δήμαρχος Δράμας με την παράταξη Αυτοδιοίκηση Πολιτών. Είχαμε χθες την παρουσίαση των 35 υποψηφίων της παράταξης. Θα ακολουθήσει φυσικά και η ανακοίνωση και άλλων υποψηφίων και φυσικά την Κυριακή έχουν στις 7 μια ημερίδα για τα δημόσια αγαθά. Κυρίες και κύριοι, θα πάμε τώρα σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε.